Ένα πρόβλημα που όχι απλά χρονίζει, εδώ και 2 δεκαετίες οι κάτοικοι των χωριών του Αρκαδίου βλέπουν μαύρα στραγγίδια από τον Χιτά Αμαρίου να καταλήγουν στο ρέμα του Αρκαδιώτη ποταμού κάθε φορά που βρέχει αρκετά. Τι και αν τροποποιήθηκε σε Χιτή η μονάδα εναπόθεσης απορριμμάτων στο Αμάρι, το πρόβλημα παραμένει ως έχει, σύμφωνα με τον πρόεδρο του Αγροτικού Συλλόγου Ρεθύμνου, Γιώργο Κατσανέβα. Το σοβαρό θέμα που έχουμε, η λειτουργία του Χιτά Αμαρίου τώρα και μια 20ετία. Κάθε χειμώνα, όταν υπάρχουν πάρα πολλές βροχές, όπως το τελευταίο διάστημα τώρα, μετά το σταμάτημα των βροχών, παρατηρείται στο ρέμα του δρόμου, του ρέματος του Ρεάκια που πηγαίνει από τη Μονή Αρκαδίου προς το Χιτά και το Αμάρι, να παρουσιάζονται λίματα μαύρα ζουμιά. Εύλογα οι κάτοικοι της ευρύτερης περιοχής μέχρι τα ανατολικά προάστια του Ρεθύμνου ανησυχούν για την ρήπανση του υδροφόρου ορίζοντα, αφού μόλις κοπάσουν οι βροχοπτώσεις που ξεπλένουν το νερό, αυτό που απομένει είναι μαύρα ζουμιά, στραγγίδια από τα σκουπίδια του Χιτή Αμαρίου. Τα οποία πιστεύουμε ότι είναι από τη καλή λειτουργία του όλου συστήματος του Χιτά. Και υπάρχει κίνδυνο να μολυνθεί ο υδροφόρος ορίζοντα στο πρώην χωριά του Δήμου Αρκαδίου. Έχουμε ενημερώσει την περιφέρεια. Οι κάτοικοι έχουν παραγγείλει τον έλεγχο των υδάτων στην ευρύτερη περιοχή από κλιμάκια της περιφέρειας Κρήτης και βρίσκονται εν αναμονή των αποτελεσμάτων. Στείλανε ένα κλιμάκιο να κάνουν αυτοψία και περιμένουμε τα αποτελέσματα να δούμε τι θα γίνει. Γιατί όλος ο κόσμος είναι ανάστατος του πρώην Δήμου Αρκαδίου κάτοικοι.